Κάτσε πρώτα για να ακούσει τα νέα. Να κάτσω. Για να το λες εσύ, κάτι θα ξέρεις. Πρέπει να κάτσω. Ναι. Κοίτα να δεις. Τα νέα δεν είναι κακά. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι πρακτικώς έχουμε κλείσει. Τις προάλλες, πριν συμβεί αυτή η τραγωδία στο Βέλγιο, σου έλεγα ότι δεν καταλαβαίνω γιατί θα τους πάρει ένα ολόκληρο μήνα για κάτι που από ό,τι καταλαβαίναμε όλοι. Βρίσκονται κοντά. Λίγο πολύ το είχαν κλείσει. Οι πληροφορίες οι δικές μου και με βάση αυτές κάνω την εκτίμηση είναι ότι 22 Απριλίου, που είναι μια μέρα Eurogroup, λογικά θα ανακοινωθεί ότι βρέθηκε συμφωνία και η αξιολόγηση κλείνει. Όπως το έχει σχεδιάσει δηλαδή και πει ο κύριος Τσακαλώτος. Έδωσε αυτή την ημερομηνία προχθές. Όπως το είχε σχεδιάσει ο κύριος Τσακαλώτος και από ό,τι φαίνεται όπως το σχεδιάζει ολόκληρη η ηγεσία της Ευρώπης, τα κράτη της Ευρώπης, η ηγεσία της Κομισιόν Juncker, όλοι θέλουν να κλείσει η ιστορία με την Ελλάδα. Κανείς δεν θέλει να υπάρχει ένα ανοιχτό μέτωπο με ανθρώπους τους οποίους χαρακτηρίζουν unstable, δηλαδή ότι δεν μπορεί να τους έχει και πολύ εμπιστοσύνη, και αυτό αποδεικνύεται. Αυτή είναι ακριβώς την επίδειξη κάνει ο γραμματέας δημοσιονομικής πολιτικής, ένας ήρεμος κατά τα λοιπά άνθρωπος της εμπιστοσύνης του κ. Δραγασάκη. Γιατί το κάνει. Ναι, γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί πρώτον έχουμε μια νέα επίθεση προς τους θεσμούς, ενώ λες ότι βρισκόμαστε πολύ κοντά στο να κλείσουμε, και γιατί και όλη αυτή η ένταση από το Υπουργείο Οικονομικών σε σχέση με μέτρα τα οποία έρχονται ως διαρροές από την ελληνική διαπραγματευτική ομάδα. Γνωρίζοντας ότι ο κύριος Κουτεντάκης είναι ένας άνθρωπος μάλλον ήπιος, νομίζω ότι κάπου το πράγμα του ξέφυγε σε μια κουβέντα που είχε. Κατά τα λοιπά όμως υπάρχει μια διαφορά. Οι Ευρωπαίοι έχουν κατεβάσει τα παντελόνια, τα έχουν δώσει όλα στον Τσίπρα, για να τα λέω όπως είναι ακριβώς τα πράγματα, προκειμένου να μην υπάρξει ενόχληση. Ο Τσίπρας σε αυτό κέρδισε. Κέρδισε δηλαδή στη νέα, αν θες, μπλόφα που έριξε, πάλι με εμάς από πίσω να είμαστε το τίμημα της μπλόφας. Ενώ το δούλο του έχει δεμένα τα ζωνάρια. Δεν ξέρω πόσες εκατοντάδες, δεκάδες χιλιάδες προσφύγων και μεταναστών θα χρειαστεί να φιλοξενήσουμε. Αλλά πάντως το θέμα Ελλάδα δεν πρέπει να ανοίξει. Ο κ. Τσίπρας το ξέρει και το παίζει. Δικαίωμά του, δεν είναι και κακό. Δεν κέρδισε με το Ταμείο. Το Ταμείο επιμένει στις απόψεις του, δεν θα υπογράψει την έκθεση αρχικώς και θα χρειαστεί να πάει σε μια δεύτερη φάση να βρει μια συμφωνία και μαζί του. Θέλω να σου πω ότι πιστεύω ότι και το Ταμείο θα υποχωρήσει, διότι η άλλη πλευρά του Ατλαντικού λέει δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Αν θέλεις, η δυνατότητα που είχαν χώρες σαν τη Βραζιλία να πούνε μια κουβέντα μετά τα όσα συμβαίνουν στη Βραζιλία, δεν την έχουν πλέον. Άρα η Ελλάδα θα βρεθεί με μια συμφωνία. Μια συμφωνία που θα είναι αρκετά βαριά. Θα έχει πολλούς φόρους. Ό,τι δεν πέρασε στα συνταξιοδοτικά περνάει στους φόρους. Νομίζω ότι θα πάμε και στα 20 χρόνια και στα 15 για τις συντάξεις με μια διαφορά 10% στην εθνική σύνταξη. Έχω και άλλες λεπτομέρειες, τα περισσότερα τα είπατε, θα τα δούμε. Σημαντικό είναι όμως ότι ο κύριος Τσίπρας μάλλον θα πάρει και το κερασάκι. Το κερασάκι ήταν βεβαίως το ζήτημα του χρέους. Με μία επιφύλαξη, το κερασάκι δεν θα είναι όλο μία και έξω. Θα πρέπει κάθε χρόνο να κάνουμε κάτι για να παίρνουμε κομμάτι-κομμάτι αυτή τη ρύθμιση του χρέους. Άρα, όταν σαλαμοποίηση και στη ρύθμιση του χρέους. Στα πάντα σαλαμοποίηση, αλλά είναι μια, αν θέλεις, πολύ θετική εξέλιξη για τον κύριο Τσίπρα. Και όταν έλεγε ο Σόιμπλε δεν υπάρχει κάτι το επίγον, αλλά είναι ένα θέμα πρεστίζ, το πρεστίζ θέλουν να το δώσουν. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχει άλλος. Υπάρχει ένας πρωθυπουργός, υπάρχει μια κυβέρνηση και η Ευρώπη έχει συμβαστεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε.